το ethical hacking? Το ethical hacking, γνωστό και ως δοκιμή διείσδυσης, είναι μια πρακτική που περιλαμβάνει την εξουσιοδοτημένη προσπάθεια διείσδυσης σε ένα ψηφιακό σύστημα ή δίκτυο με σκοπό τον εντοπισμό απειλών ή ευάλωτων σημείων. Οι ειδικοί που πραγματοποιούν ethical hacking ονομάζονται ηθικοί hacker, οι ερευνητές ασφαλείας, και ο βασικός τους ρόλος είναι να παρέχουν προστασία από κάθε είδους κακόβουλους hacker. Οι ηθικοί hacker χρησιμοποιούν τις ίδιες στρατηγικές που χρησιμοποιούνται από κακόβουλους εισβολείς, κάτι που βοηθά στον εντοπισμό τροτών σημείων ασφάλειας που μπορούν να επιληθούν προτού γίνουν αντικείμενο εξωτερικής εκμετάλλευσης. Επίσης, θα πρέπει να αποκτήσουν διάφορες δεξιότητες και πιστοποιήσεις και συχνά εξειδικεύονται σε ορισμένους τομείς. Το ethical hacking εστιάζει στην ασφάλεια στον κυβερνοχώρο και είναι ένας ακμάζων τομέας για μια προσοδοφόρα καριέρα. Την ανάγκη των ανάλογων υπηρεσιών έχουν ουσιαστικά όλες οι εταιρείες και οργανισμοί που έχουν παρουσία στο ίντερνετ ή εκτεταμένη μηχανοργάνωση και εσωτερική δικτύωση. Συνοψίζοντας, το ethical hacking είναι μια ζωτικής σημασίας πρακτική στον τομέα της κυβερνοασφάλειας. Ελπίζουμε να απολαύσατε το βίντεο μας και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.